Και όπως στο χορό ενώνουμε τα χέρια μεταξύ μας για να ακολουθήσουμε ίδιες ρυθμικές κινήσεις, έτσι και στο τραγούδι ενώνουμε τις ψυχές μας για να ακολουθήσουμε μαζί τις ίδιες εσωτερικές δονήσεις. Το πώς ήρθανε κοντά όλοι αυτοί οι άνθρωποι μέσω της μουσικής, αυτό είναι για μένα το πιο σημαντικό. Γιατί η μουσική μας ενώνει. Υπάρχουν τόσα πράγματα που μπορούν να μας χωρίσουν, αλλά ρε παιδί μου, η μουσική μας ενώνει. Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε πίσω στο podcast The Journey of Becoming a Musician, το μέρος όπου έρχεστε να μάθετε περισσότερα για τους αγαπημένους σας μουσικούς και συνθέτες. Είμαι τόσο ευγνώμων για τις καταπληκτικές συζητήσεις που μου δίνεται η ευκαιρία να κάνω με μερικούς από τους σπουδαιότερους μουσικούς της Ελλάδας και του εξωτερικού, με θέμα την αγάπη για τη μουσική, την προσωπική εξέλιξη, τη δημιουργία, την πνευματικότητα και τον πολιτισμό. Ο σημερινός μου καλεσμένος είναι ένας από τους σπουδαιότερους συνθέτες της γενιάς του. Με σπουδές σε Juilliard School of Music και στο Ορφείο Οδείο, έχει συνθέσει μουσική και τραγούδια για το κινηματογράφο, το θέατρο, το σύγχρονο χορό, καθώς και για ορχιστρικά σύνολα που έχουν βραβευθεί στην Ελλάδα και στην Αμερική. Το 2006 και το 2008 τιμήθηκε με το κρατικό βραβείο μουσικής για τα soundtrack των ταινιών Edward και Σκλάβοι στα δεσμά τους. Έγραψε τη μουσική για το νησί, η λέξη που δεν λες, οι Πανθέοι και πολλές ακόμα επιτυχημένες σειρές. Παρακαλώ υποδεχτείτε τον Μίνο Μάτσα. Καλησπέρα, πώς είσαι? Γεια σου, γεια σου. Καλώς ήρθες. Καλώς στο σπίτι μου. Σε ευχαριστώ πολύ για την ευγενική σου φιλοξενία. Ενυπομονούσα πολύ να σε γνωρίσω, καθώς σε ακούω από τότε που θυμάμαι να κυκλοφορεί η μουσική σου. Είχα συγκινηθεί πολύ έντονα όταν είδα στο σινεμά την ταινία του Καζαντζάκη και δεν σου κρύβω ότι πραγματικά συγκινήθηκα και έκλαιγα. Και ανυπομονούσα να γνωρίσω τον άνθρωπο πίσω από αυτή τη μουσική, γιατί είναι σπουδαίο όταν μπορείς να συγκινήσεις κάποιον άνθρωπο και να τον κάνεις να έρθει σε επαφή με τα συναισθήματά του. Εσύ τι επαφή έχεις με τα συναισθήματά σου, πώς διαχειρίζεσαι τα συναισθήματά σου? Κοίταξε, καταρχήν η μουσική είναι το πιο αληθινό κομμάτι, δηλαδή με την έννοια δεν είναι ξεχωριστό από εμένα, αλλά από τότε που ξεκίνησα ο στόχος μου ήταν να είμαι απολύτως αληθινός και ειλικρινής με αυτό που κάνω, με τη μουσική μου. Άρα γι' αυτό λέω ότι συνδέονται τα δύο μαζί. Το να είσαι ανοιχτός και σε επαφή με αυτό που αισθάνεσαι είναι ένα πράγμα, το να μπορείς να το μεταφέρεις σε μουσική, σε ό,τι τέχνη κάνει ο καθένας είναι ένα άλλο, και το να μπορεί να επικοινωνήσεις με το κοινό είναι ένα τρίτο. Όταν ο κρίκος συνδέεται, για μένα μόνο ευτυχία σημαίνει, και όταν με ρωτάνε πολλές φορές τι σημαίνει επιτυχία, τους λέω αυτό είναι επιτυχία. Διότι εγώ έκανα μουσική για να επικοινωνήσω αυτά που είχα μέσα μου με τους ανθρώπους που μπορούν να επικοινωνήσουν, γιατί δεν είναι όλοι για όλα. Οπότε είναι πολύ συγκινητικό που μου λες ότι σε άγγιξε η μουσική από την ταινία Καζαντζάκης. Είναι αλήθεια, ναι. Ήτανε μια δουλειά που κλείστηκα εδώ 3-4 μήνες το καλοκαίρι και την έκανα για έναν αγαπημένο συγγραφέα, έτσι. Μιλάμε ότι ξαναδιάβασα τα βιβλία του με την ευκαιρία, γιατί τα βιβλία αυτά και οι συγγραφείς, όταν τους διαβάζεις σε διαφορετικές φάσεις της ζωής σου, αποκαλύπτονται διαφορετικά. Σωστά. Έτσι ξαναδιάβασα την αναφορά στο Γκρέκο. Διάβασα, πώς να σου πω, ξαναγνώρισα τον Καζαντζάκη και ήταν σαν να μην τον είχα διαβάσει ποτέ. Διότι όπως και αυτό το βιβλίο που έχεις φέρει εδώ, το οποίο είναι καταπληκτικό, αυτό εδώ το βιβλίο, το «Σμιλεύοντας τον χρόνο» του Ταρκόφσκι, το είχα διαβάσει πρώτη φορά όταν ήμουν 25. Το ξαναδιάβασα πριν από κάνα χρόνο
και ήταν σαν να το διαβάζεις από την αρχή. Έχουν άλλο. Προφανώς, όταν κάτι έχει αξία και νόημα, όπως και τα έργα τέχνης. Βλέπεις ένα πίνακα όταν είσαι μικρός, μεγαλύτερος. Ναι. Το ίδιο συμβαίνει και με αυτά, διότι άλλα πράγματα σου αποκαλύπτονται. Δεν είναι δυνατόν κάποιος που είναι 25 και 55 να είναι ο ίδιος άνθρωπος. Οπότε, για να έρθουμε σε αυτό που είπες, νομίζω ότι αυτό είναι ό,τι ωραιότερο μπορεί να ακούσει ένας συνθέτης. Πολύ χαίρομαι για σένα και που μπορείς να το κάνεις αυτό και να έχεις ολοκληρώσει τον κύκλο. Είμαι περίεργος, πότε ολοκλήρωσες αυτό τον κύκλο για πρώτη φορά και δηλαδή ουσιαστικά πότε αισθάνθηκες επιτυχημένος ότι μπορείς να νιώσεις τα συναισθήματά σου? Κοίταξε, από την αρχή είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος ο χαρακτήρας μου είμαι αυθόρμητος, ανοιχτός και καλών προθέσεων. Πολύ ωραία. Και έτσι όταν είναι και η άλλη πλευρά το ίδιο υπάρχει ένας διάλογος εσωτερικός. Εγώ, όπως σου είπα από την αρχή, ξεκίνησα όντας πολύ αληθινός. Δηλαδή εγώ ήθελα πάντα να γράψω μουσική. Δηλαδή αυτό ήταν το όνειρό μου και προφανώς θεωρώ τεράστια ευγνωμοσύνη στο σύμπαν που εντάξει, κατάφερα να το κάνω, διότι νομίζω ότι γι' αυτό έχω έρθει εδώ. Είναι σημαντική. Ναι. Δηλαδή είναι, αυτό από μικρός ήθελα να κάνω και αυτό κάνω. Οπότε αυτό είναι τεράστια τύχη. Δηλαδή ο κόσμος της μουσικής, όπως ξέρεις και εσύ ο ίδιος, γιατί είσαι συνθέτης, εντάξει, είναι ένας κόσμος, μπορεί να είναι μια φούσκα, αλλά είναι ένας όμορφος κόσμος, ο οποίος σε αντιδιαστολή με τη βαρβαρότητα που ζούμε, δηλαδή εδώ που ήρθες, αν κάτσεις τώρα κάνα 2 ώρες, ξεχνάς και το χρόνο, τη μέρα, θα φύγει και αυτό το φως το λίγο που υπάρχει και μετά ανεβαίνω πάνω στη Μεσογείο και λέω πού είμαι? Καλύτερα να ξανακατεύω κάτω. Καμιά φορά που δουλεύω μερόνυχτα εδώ, γιατί πολλές φορές δουλεύω 48 ώρες. Ξεκουράζεσαι καθόλου? Ξεκουράζομαι, αλλά ανεβαίνω πάνω και νομίζω ότι θα είμαι σαν τους ήρωες της ταινίας του Κουστουρίτσα, του Underground, που βγήκανε και είχε αλλάξει. Την ταινία είχε αλλάξει και πέστη, είχε αλλάξει κυβέρνηση, είχε αλλάξει ο κόσμος και βγήκαν πάνω. Έτσι αισθάνομαι καμιά φορά. Ανέφερες πριν για την ευγνωμοσύνη. Είναι σημαντική για σένα η ευγνωμοσύνη? Δηλαδή βλέπεις τη ζωή γενικά με ευγνωμοσύνη? Γιατί είναι... Μα δεν μπορώ να τη δω διαφορετικά, γιατί μου έχει χαρίσει δώρα τα οποία ήταν αναπάντεχα. Το πρώτο και καλύτερο είναι το ότι μπόρεσα και έκανα αυτό το που ονειρευόμουν. Δηλαδή να γράφω μουσική και όχι μόνο να γράφω, να επικοινωνώ με τους ανθρώπους μέσω της μουσικής μου. Και πώς κατέληξες εκεί? Γιατί έμαθα ότι είχες τελειώσει τη νομική με 8, το πρώτο σου όργανο ήταν η κλασική κιθάρα που μου έκανε τεράστια εντύπωση, γιατί σε έχουμε συνηθίσει όλοι στο πιάνο. Και ξεκίνησα σε μια μουσική οικογένεια, μου δώσαν μια κιθάρα με ένα δάσκαλο, ξεκίνησα. Μετά μεγαλώνοντας από την κιθάρα άρχισα και σκάλιζα κάτι τραγουδάκια ως έφηβος, όπως κάνουν πολλοί έφηβοι, έτσι. Αλλά ταυτόχρονα, επειδή μεγάλωσα μέσα σε μια οικογένεια που ήταν άρρηκτα συνδεδεμένη με τη μουσική, βεβαίως, μεγάλωσα ανάμεσα σε καλλιτέχνες, σε στιχουργούς, σε τραγουδιστές, στα στούντιο, και ήταν ένας κόσμος ο οποίος έλεγα πω τι ωραίος κόσμος που είναι αυτός. Δηλαδή άλλα παιδάκια πηγαίνανε, ας πούμε, στα Λούνα Πάρκ και σε αυτά, και εγώ έβλεπα αυτόν τον κόσμο σαν Λούνα Πάρκ. Διότι φαντάσου τώρα να είσαι τόσο μικρούλης, ας πούμε, 4-5 χρονών, ανάμεσα σε καλώδια, χωρούσα κάτω από τις κονσόλες. Έχεις ακόμα αυτές τις αναμνήσεις? Τις έχω, τις έχω πολύ έντονα. Και κυρίως τους ανθρώπους που μου φαινόντουσαν θαυμαστοί, ας πούμε. Μου φαινόντουσαν θαυμαστοί. Ο Λοΐζος, ο Θοδωράκης, ο Χατζηδάκης, τραγουδιστές όλοι, ο Νταλάρας, η Αλεξίου, ο Πάριος, στιχουργοί, ο Γκάτσος, ο Λευτέρης ο Παπαδόπουλος. Τι ωραία. Εγώ ήθελα να τους μοιάσω, κατάλαβες, έλεγα
θέλω να γίνω σαν κι αυτούς, ας πούμε. Το ίδιο λέω κι εγώ για σένα, δηλαδή, ξέρεις. Έλα τώρα, σταμάτα. Εγώ τώρα παίζω κλασικό πιάνο, νεοκλασικό οι συνθέσεις μου είναι και βλέπω τις υπέροχες ενορχιστρώσεις που κάνεις. Μου αρέσουν πολύ οι ενορχιστρώσεις. Αναρωτιέμαι, πώς το έμαθες, είναι κάτι που έμαθες στο Juilliard? Όχι, στο Juilliard τα ξέχασα αυτά που ήξερα. Για πες μου για όλα αυτά. Όχι, αυτό μάλλον ξεκίνησε από... Εμπειρικά, Ναι, εμπειρικά, γιατί trial and error. έβρισκα πολύ ενδιαφέρον το να έχεις μια μελωδία και να τη φτιάχνεις με διάφορους εφάνταστους τρόπους και να μπορείς κάτι να το κάνεις πολύ μεγάλο, πολύ μικρό και μετά δοκίμαζα ήχους διάφορους, ας πούμε, από διαφορετικούς κόσμους, γιατί... Σε τι ηλικία, γιατί... ήμουν έφηβος, ας πούμε. Είχα ένα τετρακάναλο, είχα το πρώτο κομπιούτερ που είχε βγει, το Atari. Το Atari ήταν για παιχνίδια, αλλά είχε βγει και το Atari για μουσική, με μία μνήμη, ξέρω εγώ, 10 MB, ας πούμε. Είναι αστείο. 10 MB. Ναι, και πολλά σου λέω. Και όμως είχες τη δυνατότητα σε αυτό το κομπιούτερ να έχεις διαφορετικούς ήχους ταυτόχρονα, χωρίς να χρειάζεσαι κονσόλες και τέτοια. Οπότε είχα το κομπιούτερ, είχα ένα τετρακάναλο, είχα τις κιθάρες μου και έφτιαχνα πράγματα. Αλλά αυτό μου διέγειρε τη φαντασία. Δεν ξέρω, δηλαδή, αν η φαντασία μου τα φταίει. Θέλω να πω ότι όπως κάποιος ζωγραφίζει και έχει χρώματα και βάζει πάνω στο πανί, το ίδιο πράγμα μου φαινόταν με τους ήχους. Δηλαδή είχα τρομερή έλξη και περιέργεια που έχεις αναφέρει. Περιέργεια πολύ. Και προφανώς, επειδή μεγάλωσα μες στη μουσική, άκουγα από πολύ μικρός πολλά διαφορετικά είδη. Ναι, αυτό. Αναρωτιόμουν τι μουσική ακούς αυτή την περίοδο. Για παράδειγμα, ένα κομμάτι που το βάζεις αυτές τις μέρες. Δεν έχω... Άκουσα ότι βάζεις ραδιόφωνο από το Λος Άντζελες. Ναι, επειδή έχω συνηθίσει. Υπάρχουν δύο κλασικοί σταθμοί του USC και τα λοιπά και ένας από τη Νέα Υόρκη. Τι ωραία. Και είναι πολύ ωραίο, γιατί μαθαίνεις συνέχεια, έτσι, προφανώς, καινούριους συνθέτες και τα λοιπά. Πώς ξεκινάς μια ενορχήστρωση? Κάθεσαι στο πιάνο και χτίζεις τη βασική Όταν ιδέα? κάνω μια μελωδία, ξέρω κατευθείαν πώς θα είναι. Ναι. Το ακούς, ας πούμε. Ναι. Είναι σαν... Δηλαδή η σύνθεση και η ενορχήστρωση για μένα είναι ένα πράγμα. Ναι. Γι' αυτό και πολλοί άνθρωποι μου έχουν ζητήσει να τους ενορχιστρώσω. Ναι. Τους λέω δυστυχώς δεν μπορώ, γιατί μου φαίνεται... Ναι, μου φαίνεται λίγο ξένο. τόσο συνυφασμένο η γέννηση ενός μοτίβου, μιας μελωδίας με την ενορχήστρωση, που δεν μπορώ να το κάνω σε κάποιον άλλον, γιατί είναι πολύ προσωπικό. Δηλαδή θα το ήθελα, αλλά δεν μπορώ. Αλήθεια, Οκ. Πολύ ενδιαφέρον, γιατί σκεφτόμουν, να σου πω την αλήθεια, σου δώσω κάτι δυστυχώς, να ακούσεις. Μπορώ να σου πω ιδέες, αλλά δεν μπορώ να το κάνω, γιατί είναι, σου λέω, την ώρα που κάθομαι και φτιάχνω. Είναι όλο ένα play, ας πούμε. Ναι. Και κάθεσαι μέσα στο πιάνο. Στον Καζαντζάκη, ας πούμε, έχει πολλά όργανα που δεν υπάρχουν εδώ. Και πώς, ας πούμε, το χτίζεις στην αρχή? Το χτίζεις στον υπολογιστή με τα... Στον υπολογιστή ή στο πιάνο. Στο υπολογιστή στο πιάνο. Ωραία, και μετά βάζεις τα ωραία τα όργανα. Και κυρίως η μουσική για την ταινία αυτή, για τον Καζαντζάκη, έχει κάτι που έχει και το νησί, που συνδυάζω τη λύρα ή το λαούτο, δηλαδή δύο παραδοσιακά όργανα με τη δυτική ορχήστρα. Αυτό. Και γίνεται μια μίξη, ένα blend, ας πούμε, το οποίο είναι ενδιαφέρον. Τις προάλλες, τώρα που έκανα τη μουσική για την ταινία του Καζαντζάκη, το υπάρχω που θα βγει, χρησιμοποίησα για πρώτη φορά ποντιακή λύρα. Έδωσες αυτό το... Ναι, και πάλι ήταν πάρα πολύ ωραίο, γιατί όπως ξέρεις ήταν πόντιος ο Στέλιος Καζαντζίδης και λέω κάτσε να δοκιμάσω. Αυτή η περιέργεια. Είναι διαφορετική η ποντιακή λύρα. Ναι. Έχει άλλον ήχο και έγινε πάλι ένα κράμα πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή όταν το παίρνεις το παραδοσιακό όργανο από το φυσικό του μουσικό περιβάλλον και το μεταφέρεις σε ένα άλλο,
αποκαλύπτεται κάτι άλλο. Πόσο συναρπαστικό να το ανακαλύπτεις και μετά να το μοιράζεις με τον κόσμο. Είναι πολύ ωραίο. Ήθελα να σε ρωτήσω πώς επιλέγεις τα επόμενα σου project. Αφήνεις την περιέργειά σου να είναι ελεύθερη και σου λέει εκείνη τι να κάνεις, ή έχεις, ας πούμε, μια στρατηγική, δεν ξέρω πώς το κάνεις? Γιατί... Για να είμαι ειλικρινής, κοίταξε, έχω κάποια πράγματα που θέλω να κάνω, όπως ήταν κάτι που δεν είχα κάνει. Γιατί εγώ επέστρεψα ουσιαστικά από το Λος Άντζελες το 2015. Ναι. Μέχρι τότε λοιπόν μου ζητούσαν να κάνω live, Είχα κάνει ένα live στον κήπο του Μεγάρου το 2014. Το γνωρίζω. Και από τότε μου έλεγαν γιατί δεν κάνεις live, κάνε τη μουσική από το νησί. Όταν λοιπόν εγκαταστάθηκα πίσω εδώ, ήταν ένα πράγμα που δεν είχα κάνει και το έκανα τα τελευταία χρόνια. Ναι. Άρα αυτό είναι κάτι το οποίο είναι προς εξερεύνηση. Κάτι αρκετά κοπιαστικό και δύσκολο, αλλά με τρομερή ανταμοιβή, που η ανταμοιβή ποια είναι? Δεν είναι οικονομική, είναι η άμεση επαφή μου με τους ανθρώπους που έρχονται να ακούσουν τη μουσική μου και τα τραγούδια μου, διότι επειδή έχω κάνει διαφορετικά πράγματα με διαφορετικούς ερμηνευτές και διαφορετικά, έχω κάνει θέατρο, έχω κάνει κινηματογράφο, αν δεν τα κάνω εγώ δεν θα τα κάνει κανένας άλλος, οπότε ξεκίνησα αυτό, το οποίο ναι, αυτό έχει μια στρατηγική. Κατά τα άλλα δέχομαι αρκετές, είμαι τυχερός, δέχομαι αρκετές προτάσεις, δυστυχώς λέω όχι σε πολλά πράγματα γιατί δεν έχω το χρόνο και αν δεν ανανεώνεις και τις μπαταρίες σου δεν μπορείς να δουλεύεις συνεχώς. Πάρα πολύ σημαντικό. Ευτυχώς ο κορονοϊός μας βοήθησε να ηρεμήσουμε λίγο. Όχι ότι δεν δούλευα, γιατί την εποχή του κορονοϊού έκανα 2 σειρές. Έκανα το Carte Postal στην ΕΡΤ που είναι βασισμένο στο βιβλίο της Χίσλοπ, και έκανα και το Κομμάντα Κεδράκι του Παπαδουλάκη στο Μέγκα. Έκανα αυτές τις 2 δουλειές. Πάρα πολύ ωραία. Αλλά φυσικά δεν ήταν σε 2 χρόνια, έκανα 2 δουλειές. Δεν ήταν αυτό που συνέβαινε και συμβαίνει και τώρα που είναι το ένα μετά το άλλο. Ας πούμε αυτή τη στιγμή τώρα, μόλις τελείωσα τη μουσική για το έργο Ετυμηγορία. Πάρα πολύ ωραία. Σε σκηνοθεσία του Ζούλια και πρωταγωνιστή ο Γρηγόρης Βαλτινός, που είναι αυτή η ταινία η παλιά από τα 80's. Okay. Αν την έχεις δει, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Την έχουν μεταφέρει στο θέατρο. Και τελειώνω τώρα τη μουσική για το έργο στο διπλανό δωμάτιο ή The Vibrator Play, στη σκηνοθεσία του Κωνσταντίνου Μαρκουλάκη, που πρωταγωνιστεί ο ίδιος και η Γαλήνη Χατζηπασχάλη και πολύ ταλαντούχοι ακόμα ηθοποιοί. Και την μουσική για την ταινία Υπάρχω που θα βγει στις 16 Δεκεμβρίου στους κινηματογράφους, που είναι το biopic του Στέλιου Καζαντζίδη. Τι ωραία, ανυπομονώ, μπράβο. Θες να μας πεις και για τον Καζάρτε που ετοιμάζεις? Ναι, είναι η 3η χρονιά που θα κάνω τις Δευτέρες του Δεκέμβρη στον Καζάρτε. Οι ημερομηνίες είναι 2, 9, 16 και 23. 2, 9, 16 και 23 Δεκεμβρίου είναι Δευτέρες, είναι η 3η χρονιά που το κάνουμε. Αυτή τη φορά θα τραγουδάει ο Κώστας Τριανταφυλλίδης και η Δήμητρα Μωραΐτη που τους είχα στο Ηρώδειο το καλοκαίρι, και θα έχουμε και ένα μικρό μέρος από κάποια κομμάτια που παίξαμε. Θαυμάσιο πρόγραμμα σας. Είχα έρθει στον Καζάρτε πέρυσι, αν δεν λάθος, που ήταν και η Μύρτο. Με τη Μύρτο. Φανταστικά. Χαίρομαι πολύ, σε ευχαριστώ. Ναι. Οπότε ανυπομονούμε να σε δούμε στον Καζάρτε με μεγάλη χαρά. Θα ήθελα να σε ρωτήσω, είχα ακούσει μια συνέντευξη που έδωσε η Lady Gaga στην Oprah Winfrey και τη ρώτησε μια πολύ απλή ερώτηση που όλοι ίσως την προσπερνάμε, και της είπε «Who are you?» και απαντάει η Gaga, αφού πήρε λίγο χρόνο να το σκεφτεί, γιατί είναι ευνηδιαστική ερώτηση, I am everything. I am the universe experiencing itself. Και αναρωτιόμουν πώς εσύ βλέπεις τον εαυτό σου, ποιος είναι ο Μίνος Μάτσος, πώς αισθάνεσαι εσύ με αυτό? Πάρε το χρόνο σου. Ποιος είναι ο Μίνος Μάτσος? Ποιος είσαι? Κοίταξε να δεις. Δεν ξέρω
αν διαφέρω από σένα και από τους άλλους ανθρώπους. Σωστά. Δεν νομίζω ότι διαφέρω. Σωστά. Απλά είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος βρήκε την διέξοδο και τη σωτηρία του, θα έλεγα, στη μουσική. Sanctuary, ναι, και salvation. Ναι, δηλαδή Σωτηρία. αυτό μου έχει δώσει τη λύση σε πολλά ερωτήματα και μουσική. ταυτόχρονα έχω στρέψει και τον εαυτό μου σε κάτι που θεωρώ ότι είναι καλό και για τους άλλους Έτσι. και για μένα, γιατί Έτσι. εγώ γίνομαι καλύτερος και ταυτόχρονα αυτό που δίνω προς τους ανθρώπους είναι κάτι το οποίο Αγγίζει. είναι, κοίταξε, το κάνω με πολύ αγάπη και πολύ ειλικρίνεια. Δηλαδή λέω σε πολλούς ανθρώπους, κοίταξε, ο κόσμος είναι φτιαγμένος από μια μεγάλη γκάμα πράγματα, δεν μπορεί να μου αρέσει, δεν αρέσουν όλα σε όλους. Το ότι έρχονται σε αυτές τις συναυλίες που έχω κάνει και είναι οι άνθρωποι που μετά φεύγουν χαρούμενοι, καλύτερα από ό,τι ήρθαν, για να σου το πω έτσι. Αυτό δεν υπάρχει μεγαλύτερη πληρότητα από μένα. Από αυτό, ας πούμε, για μένα. Για σένα, ναι. Οπότε αυτός είμαι. Έχω ένα κομμάτι που κρατάω, νομίζω ότι κρατάω ένα κομμάτι με πολύ μεγάλη κλειδαριά, το οποίο έχει μια αθωότητα. Μπράβο, και είναι ιερό. Την οποία την περιφρουρώ. Έτσι. Χωρίς να το καταλαβαίνω, να σου πω. Τώρα αλλά νομίζω ότι πολύ καλλιτέχνες το κάνουν, γιατί είναι μια πηγή από όπου αντλούμε όταν χρειάζεται έμπνευση και ενέργεια. Ναι. Νομίζω ότι υπάρχει αυτό το κομμάτι, δηλαδή αυτή η παιδικότητα σε εισαγωγικά ή η αθωότητα ή όπως θέλεις πέστε, είναι ένα μέρος το οποίο έχει καταφέρει να κρατηθεί ανέπαφο. Το inner child που λένε στην... Ναι, έχει καταφέρει να κρατηθεί ανέπαφο. Νομίζω. Όχι νομίζω, είμαι σίγουρος. Και δηλαδή έχεις έτσι μια επαφή με αυτό το κομμάτι του εαυτού σου. Έχω, οπότε όταν πρέπει να είμαι εγώ με τον εαυτό μου, ανοίγω, ξεκλειδώνω. Έτσι, γιατί είναι κάτι πολύτιμο και πρέπει να το κρατάμε ασφαλές. Η ενέργειά μας. Νομίζω έχει κρατηθεί. Δεν ξέρω πώς, αλλά μάλλον εγώ το επεδίωξα. Εγώ το αισθάνομαι όταν σε βλέπω να παίζεις και βλέπω μετά τις φωτογραφίες και βλέπω τα μάτια σου και το χαμογελό σου, που είναι μια επιβεβαίωση αυτού που λες, ότι έχεις επαφή με τη χαρά, την πηγαία χαρά και την αθωότητα, έτσι, επειδή προσφέρεις και παίζεις ως μουσικός και ως παιδί με τη μουσική που είναι το... Κοίταξε, η μουσική είναι όλοι και οι άνθρωποι που παίζουμε κτλ. Εγώ τουλάχιστον με τους ανθρώπους που συνεργάζομαι βλέπω το ίδιο πράγμα. Μπράβο. Δηλαδή βλέπω μια συνεργασία μεν, αλλά ταυτόχρονα και ένα πεδίο ανταλλαγής συναισθημάτων, δύναμης, χαράς. Έτσι. Δεν έχω σταθεί τυχερός μέχρι τώρα και οι δουλειές που έχω κάνει είναι όλες με ανθρώπους που έχουμε μάλλον την ίδια νοοτροπία. Μπράβο. Άρα για σένα η μουσική, είπες, είναι σωτηρία, είναι καταφύγιο. Βρήκα την... Τι σημαίνει αυτό, γιατί μου πεις τι σημαίνει για σένα εκτός από αυτό? Είναι κάτι τέτοιο, ας πούμε. Αν έχεις κάτι να προσθέσεις, δεν ξέρω. Τι σημαίνει? Τι να σου πω, νομίζω ότι... Δεν βλέπεις τον εαυτό σου ως κάτι ξεχωριστό από τη μουσική, το αισθάνεσαι ως κάτι ενιαίο? Σίγουρα, ούτε ξεχωριστό και από τους άλλους ανθρώπους, γιατί ο καθένας έχει μία αποστολή. Ακριβώς. Όλες οι δουλειές είναι πάρα πολύ σημαντικές, δηλαδή δεν είναι σημαντικές μόνο οι δουλειές που αφορούν την τέχνη, ας πούμε. Υπάρχουν, νομίζω, αν αυτό που κάνεις το κάνεις με αγάπη, αν ή συνέβαινε αυτό σε όλο τον κόσμο, θα ήταν πολύ πιο αρμονικά τα πράγματα. Δυστυχώς πάρα πολλοί άνθρωποι είναι υποχρεωμένοι να κάνουν δουλειά που δεν τους αρέσει. Και δυστυχώς περνάνε το μεγαλύτερο μέρος της ζωής τους στη δουλειά τους.
Οπότε υπάρχει μια δυσαρμονία. Γι' αυτό ξεκίνησαμε την κουβέντα λέγοντας ότι αισθάνομαι πάρα πολύ τυχερός και ευγνωμοσύνη στο σύμπαν που μπορώ και κάνω αυτό που αγαπώ. Αυτό. Και ήθελα να σε ρωτήσω για τη μουσική, γιατί ξέρεις, υπάρχει πολύ στον κόσμο αυτή η πεποίθηση ότι το να είσαι μουσικός δεν είναι αληθινό επάγγελμα. Get a real job, ας πούμε. Ναι, εντάξει, είναι μια σκληρή δουλειά, όπως ξέρεις. Ναι. Το ξέρεις και εσύ. Ναι. Όταν ρωτούσα, έχει ένα βιβλίο που είναι μια συνέντευξη με τον Στραβίνσκι και του λένε τι είναι έμπνευση. Και λέει, απαντάει ο Ίγκορ Στραβίνσκι ότι η έμπνευση είναι να βάλεις το πισινό στο πιάνο και να παίξεις. Δηλαδή, είναι μια δουλειά σκληρή. Πολλοί νομίζουν ότι θα δω ένα ηλιοβασίλεμα, αυτό και θα γράψει. Αυτά είναι, ξέρεις, στα πλαίσια των μυθιστορημάτων. Έτσι. Η αληθινή δουλειά είναι σκληρή. Έτσι. Θέλει πειθαρχία, θέλει χρόνο. Και όπως είπες πριν, ισορροπία, να μην το κάψεις. Αισθάνεσαι συχνά burnout, βιώνεις burnout συχνά, γιατί δουλεύεις πολύ σκληρά. Κοίταξε να δεις, προσπαθώ και το ρυθμίζω ώστε να έχω χρόνο να γεμίζω τις μπαταρίες μου. Τι κάνεις γι' αυτό, τι κάνει ο Μίνος Μάτσας στην καθημερινότητά του για να φροντίσει τον εαυτό του? Κοίταξε, πέρα της μουσικής. Καταρχήν βλέπω ταινίες, βγαίνω στη φύση, η επαφή με τη φύση είναι κάτι το οποίο το χρειαζόμαστε όλοι, νομίζω, ανεξάρτητα τι κάνουμε, γιατί το μάτι έχει συνηθίσει να βλέπει πράσινο και δεν βλέπουμε πράσινο παρά μόνο αν βγούμε στη φύση. Άρα η επαφή με τη φύση είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα και η επαφή με ανθρώπους που έχουν καλή ενέργεια. Είναι αναζωογονητικά πράγματα. Κάνεις κάτι άλλο, ας πούμε, του τύπου? Μ' αρέσει το μαγείρεμα. Αυτό, πες μου, αυτά θέλω να μου πεις. Μαγειρεύω. Μαγειρεύεις κάθε μέρα? Όχι κάθε μέρα, αλλά είναι ένα πράγμα που όταν έχω χρόνο σου αρέσει. Μου αρέσει και μου αρέσει να φροντίζω τους φίλους μου. Ναι, μ' αρέσει πάρα πολύ. Είσαι giver δηλαδή. Μ' αρέσει πολύ. Δηλαδή παίρνω πολύ χαρά από το να φτιάξω ένα φαΐ και να το φάνε οι άλλοι και να πούνε τι ωραίο που είναι. Αυτό όμως θέλει χρόνο. Οπότε όταν έχω στα μεσοδιάστημα από τις δουλειές το κάνω. Πάρα πολύ ωραία. Πες μου, είπαμε πριν για την επιτυχία, είμαι περίεργος πώς αντιμετωπίζεις την αποτυχία και αν πραγματικά υπάρχει αποτυχία ή είναι ένα νοητικό πλαίσιο από το οποίο βλέπεις τον κόσμο που ουσιαστικά δεν σε εξυπηρετεί. Κοίταξε να δεις, επιτυχία, σου είπα πριν, είναι κατά τη γνώμη μου το να επικοινωνείς με τη μουσική σου με άλλους ανθρώπους. Αν θέλεις το αντίθετο είναι αποτυχία. Δηλαδή κάνεις κάτι με πολύ πάθος και πολύ δουλειά και όπως ξέρεις εμείς και εσύ οι συνθέτες όπως και πολλοί άλλοι στο χώρο της τέχνης κρινόμαστε εκ του αποτελέσματος. Δηλαδή βλέπεις μια παράσταση και σου λέει ο άλλος ότι δουλέψαμε 6 μήνες και αυτό και αυτό. Ναι, αλλά όπως και εγώ μπορεί να έχω τις καλύτερες προθέσεις και να μην μπορέσει να επικοινωνήσει αυτό που έχω κάνει. Το έχεις βιώσει αυτό σε κάποιες στιγμές? Προφανώς και το έχω βιώσει. Και αλλά πώς το αντιμετωπίζεις αυτό? Κοίταξε, το θέμα είναι να μπορείς να μάθεις από αυτό. Μάθημα λοιπόν. Ναι, αν δεν μαθαίνεις γενικά είναι ένα θέμα. Το ίδιο μάθημα. Οπότε μετά από καιρό καταλαβαίνεις και λες οκ, εντάξει, γι' αυτό. Για αυτούς τους λόγους. Οπότε έτσι προχωράς. Δεν θεωρώ τίποτα πιο σημαντικό από το να προχωράς, να εξελίσσεσαι. Δεν μπορεί να εξελιχθείς χωρίς να φας τα μούτρα σου. Πώς, τώρα που λέμε για εξέλιξη, πώς ονειρεύεσαι το μέλλον σου? Δεν ξέρω, το μέλλον μου είναι την επόμενη εβδομάδα. Το λατρεύω αυτό. Αυτό είναι. Έτσι. Οπότε την επόμενη εβδομάδα έχω να τελειώσω αυτές τις δουλειές που σου έχω πει. Να αρχίσουμε σιγά σιγά τις πρόβες για τον Καζάρτε. Οπότε το μέλλον μου έχει η μουσική. Από τη Juilliard είμαι περίεργος, τι πήρες, τι έμαθες και αν έκανες γνωριμίες που κρατάνε ακόμα π.χ. γιατί είναι μια πολύ... Κοίταξε, εκεί θεωρούσα ότι θα ακούσω μόνο αριστουργήματα από τους συμφοιτητές μου. Ναι. Δεν ισχύει αυτό. Ωραία. Ναι, δηλαδή, κοίταξε,
όλα έχουν ένα στοιχείο απομυθοποίησης. Μπράβο. Για πολλούς λόγους. Καταρχήν, το Juilliard είναι πραγματικά στο κέντρο του κόσμου, δηλαδή στο κέντρο της Νέας Υόρκης, ας πούμε. Έτσι. Και έχει αυτή τη φήμη που έχει. Όμως, όπως όλα τα σχολεία, διοικείται από μάνατζερ. Ενώ παλιά, ας πούμε, ήταν, ξέρω εγώ, το πρώτο κλαρινέτο της Φιλαρμονικής Νέας Υόρκης. Δηλαδή, ο δάσκαλός μου που ήταν γύρω στα 80, σπούδασε εκεί, Αχα. έμεινε εκεί και μέχρι τότε δίδασκε εκεί. Γιατί μου λέει, ερχόντουσαν οι συνθέτες από όλο τον κόσμο για να κάνουν σεμινάρια, μου λέει, πού να πάω. Και παρότι ήταν ο ίδιος συνθέτης, έχει γράψει συμφωνίες κτλ., μου λέει, ακόμα είμαι εδώ. Αλλά ήταν μέσα στην απογοήτευση, γιατί μου λέει, πια δεν είναι το σχολείο αυτό που ήταν, είναι επιχείρηση. Εμένα δεν με γουστάρουν γιατί είμαι από τους τελευταίους που έχουμε μείνει εδώ. Της παλιάς σχολής, ναι. Τέλος πάντων. Αλλά έμαθες πράγματα για τη σύνθεση που σε βοήθησαν? Κοίταξε, έμαθα πράγματα και τα ξέχασα κιόλας. Ουσιαστικά έμεινες με Κοίταξε. Είναι πολλές πληροφορίες για να σε διαμορφώσουν. Ουσιαστικά τα ξεχνάς αυτά τα πράγματα, γιατί στο τέλος πρέπει να βρεις τον εαυτό σου, τη γλώσσα σου, σπουδαίο αυτό, που είναι το πιο σημαντικό. Πολύ σπουδαίο. Και για να βρεις τη γλώσσα σου πρέπει να περάσεις από όλα αυτά και μετά να αποφασίσεις. Μετά εγώ τα έχω ξεχάσει. Θυμάμαι όμως ότι δεν ήταν όλα αριστουργήματα αυτά που γράφανε. Εγώ νόμιζα θα πάω και θα είμαι, ξέρεις, θα νιώσω, ας πούμε, δέος. Ναι, ήταν άνθρωποι σαν και εμένα που γράφανε κάποια πράγματα, αλλά ήταν καλά, αλλά ήταν άσχημα. Είχαν ένα σνομπισμό για τη μουσική κινηματογράφη που δεν μου άρεσε. Γιατί θεωρώ ανελευθερία το να περιορίζεσαι σε, ας πούμε, μόνο στην λόγια, στην κλασική μουσική, ας πούμε. Πολύ σωστά. Εκεί έμαθες να συνθέτεις για ταινίες αρκετά ή είχες αρχίσει? Όχι, εγώ το έκανα ήδη. Το έκανα ήδη πριν. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και μετά που μετακόμισα στο Λος Άντζελες, δούλεψα. Κοίταξε, μετά το Juilliard γράφηκα στο NYU, στο New York University, για ένα master στο film scoring. Και μετά το πρώτο εξάμηνο έφυγα, γιατί ήξερα πιο πολλά από το δάσκαλο. Wow. Γιατί εγώ δούλευα ήδη στην Ελλάδα. Αυτό. Οπότε, πόσο χρόνο σπούδασες εκεί στη Νέα Υόρκη? Ήμουν 2 χρόνια. 2,5. Ναι, 2. Και το μισό χρόνο που ήμουν στο NYU και μετά έφυγα. Και σε άνοιξε γιατί το να αυτό που με άνοιξε ήταν η δουλειά στο Λος Άντζελες και η επαφή μου με σκηνοθέτες, με μουσικούς, με τον πραγματικό κόσμο, δηλαδή, όπου έμαθα στην πράξη τη δουλειά. Γιατί την πράξη, αυτό που μαθαίνεις στην πράξη δεν μπορείς να το μάθεις σε κανένα πανεπιστήμιο. Πολύ σωστά. Χρειάζονται, το θεωρώ απαραίτητο βήμα, αλλά θεωρώ ακόμα πιο σημαντικό την τριβή, γιατί ξέρεις, αυτό που κάνουμε μουσική, αν δεν έχεις τριβή, δεν πας να σπουδάζεις, εκτός και αν θες να κάνεις ακαδημαϊκή καριέρα. Μπορείς να σπουδάζεις σε φόρους ζωής, αλλά αυτό είναι κάτι που εμένα δεν με ενδιαφέρει. Εγώ θεωρώ τον εαυτό μου σχεδόν αυτοδίδακτο, γιατί ξεκίνησα έτσι, δηλαδή αρμονίες και τα λοιπά, και εδώ στο 2 με έναν εξαιρετικό δάσκαλο, συνθέτη, καλλιτέχνη, τον Χρήστο Ζερμπίνο, έμαθα πάρα πολλά πράγματα. Αυτό. Ήμουνα πολύ τυχερός, αλλά ταυτόχρονα εγώ έγραφα ήδη. Πολύ πριν, δηλαδή, από τις σπουδές μου. Είχες ψηθεί, ας πούμε, και ναι. Έχεις συνεργαστεί με τόσους σπουδαίους καλλιτέχνες στην Ελλάδα, όπως είναι ο Νταλάρας, που είχες γράψει στα πρώτα σου χρόνια στη δισκογραφία, όταν δούλευες και στη Μήνος ως παραγωγός στην εταιρεία. Σωστά. Να χαιρετήσουμε όλο το team στη Μήνος. Σωστά. Μιας και ανήκω και εγώ σε αυτήν την οικογένεια. Είναι η Μήνος και ο Μήνος. Έτσι. Η Μήνος και η My Universal. Είναι δίπλα. Και ο Μήνος είναι εδώ. Έτσι. Και τα δύο. Είμαστε δίπλα, πραγματικά, κυριολεκτικά. Και η Ελεονόρα Ζουανέλη, την οποία θαυμάζω. Ελεονόρα, αν ακούς, σε λατρεύω. Θα ήθελα πολύ να σε εγώ το ίδιο. Στιγμή. Και αναρωτιόμουν... Και πολλούς άλλους καλλιτέχνες. Ναι, πολλούς. Είναι πάρα πολύ για να τους βάλουμε τώρα. Ναι. Με ποιον θα ήθελες να συνεργαστείς, που έτσι πολύ μεγάλο, να μου πεις κάτι? Τι να σου πω, έχω δουλέψει με τους περισσότερους και αυτό το θεωρώ τρομερή τύχη. Υπάρχουν νέοι άνθρωποι που για μένα είναι πάρα πολύ, αυτό θα ήθελα, δηλαδή να συνεργαστώ με νέους ανθρώπους, γιατί
βλέπουν και το υλικό μου και αυτά που κάνω με μια διαφορετική ματιά. Και έτσι και πέρσι και φέτος και η Μυρτώ Βασιλείου και η Δήμητρα Μωραήτη είναι δύο πολύ όμορφες φωνές, πολύ ενδιαφέρουσες φωνές, με πολύ ωραία ενέργεια και μια ματιά πολύ φρέσκια για μένα. Και αυτό με αναζωογονεί, γιατί παίρνω feedback, δηλαδή υπάρχει έμπνευση και αλληλοεπίδραση. Τώρα που είπες για τη Μυρτώ και για την Δήμητρα, μίλησε μου για την εμπειρία σου με το Ηρώδειο, έτσι συνοπτικά. Έχεις μιλήσει αρκετά. Κοίταξε, πριν 2 χρόνια έκανα κάτι τελείως διαφορετικό. Έκανα κάποια τραγούδια και κάποιες μουσικές μου από τον κινηματογράφο με τη συμφωνική της ΕΡΤ, με μαέστρο τον Μίλτο Λογιάδη. Και μετά μου λέγαν όλοι, κάνε μια συναυλία μόνο με μουσικές. Και έκανα στο Μέγαρο Μουσικής μόνο κινηματογραφική μουσική. Πάλι με την ΕΡΤ και τον Μίλτο. Και φέτος έκανα κάτι τελείως διαφορετικό στο Ηρώδειο. Ένα πράγμα το οποίο αγαπάω από παιδί, που είναι τα ρεμπέτικα τραγούδια. Και επειδή τα ρεμπέτικα τραγούδια είναι τραγούδια που έχουν γραφτεί μια εποχή που σε διαφορετικά μήκη και πλάτη της γης γράφτηκαν τραγούδια αντίστοιχα με τα ρεμπέτικα, όπως είναι τα φάδο στην Πορτογαλία, όπως είναι στην Αργεντινή τα τάγκο και τα μπλουζ στον Αμερικανικό Νότο, και από παιδί τα έμπλεκα όλα αυτά στις κασέτες που έκανα και έλεγα, μα κοίταξε, είναι ίδιο πράγμα. Λέω, αφού το λέω τόσα χρόνια, γιατί να μην το κάνω? Και είχα αυτή την τρελή ιδέα που παρουσιάσαμε στο πρώτο μέρος 10 διασκευές από ρεμπέτικα, και στο δεύτερο μέρος κάλεσα 3 καλλιτέχνες με τους σολίστες τους και παίξαμε ρεμπέτικα με τον αυθεντικό τους τρόπο, φάδο, τάγκο και μπλουζ. Και η αλήθεια είναι ότι ήταν μια εμπειρία αξέχαστη για όλους μας. Και στο Ηρώδειο, αλλά κυρίως αυτό που είχα ονειρευτεί έγινε, δηλαδή φάνηκε το πώς όλα αυτά τα πράγματα είναι ένα και πώς η μουσική ενώνει. Μπορεί να έχουν άλλη γλώσσα, να είναι στο άλλο μέρος του πλανήτη, παρόλα αυτά, επειδή όλα αυτά τα τραγούδια είναι γραμμένα εποχή που οι άνθρωποι ήταν καταπιεσμένοι, υπήρχε πολύς πόνος, φτώχεια, πολύ χαρά, πολύ γλέντι, αλλά ήταν συγκεκριμένες συνθήκες που γράφτηκαν. Υπάρχει από κάτω ένα νήμα που τα ενώνει αυτά, και αυτό πέτυχε και ο κόσμος έφυγε με πολύ μεγάλη χαρά. Ήταν μια πολύ ιδιαίτερη συναυλία. Πάρα πολύ χαρούμενος που κατάφερα να την κάνω. Θα ξανακάνεις κάτι στο Ηρώδειο του χρόνου ίσως? Δεν ξέρω. Θα ήθελα να ξανακάνω αυτή τη συναυλία πέρσι, γιατί ήταν 2 Σεπτεμβρίου και πάρα πολλοί κόσμος και δεν βρήκε ειστήριο, αλλά και έλειπε, δεν είχε επιστρέψει. Αλλά ήταν πραγματικά, έκανα έτσι το κεφάλι μου και ήταν τόσος κόσμος, αλλά δεν είναι κυρίως για το πλήθος του κόσμου, ήταν το πώς ήρθανε κοντά όλοι αυτοί οι άνθρωποι μέσω της μουσικής. Αυτό είναι για μένα το πιο σημαντικό, γιατί η μουσική μας ενώνει. Υπάρχουν τόσα πράγματα που μπορούν να μας χωρίσουν, αλλά ρε παιδί μου, η μουσική μας ενώνει. Τα λατρεύω αυτό, μπράβο, συμφωνώ κι εγώ. Θα ήθελες, έχω φέρει μερικά βιβλία όπως έχεις δει, θα ήθελες να μου διαβάσεις? Τώρα είναι αγαπημένα μου βιβλία όλα αυτά. Τι να πρωτοδιαβάσω? Εγώ νόμιζα ότι ήταν δικά μου, τα έφερα από τη βιβλιοθήκη μου. Τα έφερα από την οικογενειακή βιβλιοθήκη για... Ναι. Έχει και το... Είναι αγαπημένα μου τραγούδια εδώ πέρα. Εντάξει, αυτό το βιβλίο εδώ που κρατάω, τον καθρέφτη με το μαχαίρι, έχω μάθει πάρα πολλά πράγματα, πρέπει να σου πω. Γιατί... Έχεις μεγάλη αγάπη για το Ρωμάνο. Έχω μεγάλη αγάπη γιατί, πώς να το κάνουμε, ήταν πολύ μπροστά από την εποχή του, ήταν ένας άνθρωπος που μας έμαθε να αγαπάμε τις ευαισθησίες μας και να μην... Το πρόσεξα, αυτό ήθελα να σου το πω, γιατί είναι... Εντάξει, για όνομα του Θεού. Δηλαδή, πάλι, ναι. Πέρα από αυτά που έχει γράψει, είχε και ένα πνευματικό κόσμο, αυτό, ο οποίος, ας πούμε, εμένα με συγκινεί. Αυτό το οποίο θεωρώ
τρομερό είναι αυτό που λέει. Πιστεύω πως η τέχνη του τραγουδιού αποτελεί κοινωνικό λειτουργήμα, γιατί το τραγούδι μας ενώνει μέσα σε ένα μύθο κοινό. Και όπως στο χορό ενώνουμε τα χέρια μεταξύ μας για να ακολουθήσουμε ίδιες ρυθμικές κινήσεις, έτσι και στο τραγούδι ενώνουμε τις ψυχές μας για να ακολουθήσουμε μαζί τις ίδιες εσωτερικές δονήσεις. Και όσο για το κοινό μύθο που δεν υπάρχει στις μέρες μας, το σχηματίζουμε καινούριο και από την αρχή κάθε φορά. Κάθε φορά που νιώθουμε βαθιά την ανάγκη να τραγουδήσουμε. Τελειώσαμε. Καταπληκτικό. Τρομερό. Εντάξει. Φοβερό. Δηλαδή αυτό είναι το τραγούδι και η μουσική. Κάθε φορά φτιάχνεις. Καλά, εδώ πέρα εμπειρίκος αγαπημένος. Σε μελέτησα και σου φέρα τα ένα και ένα. Τα έχεις πει σε μια συνέντευξη για βιβλία το 16. Δεν υπάρχει. Καταπληκτική. Τι διαβάζεις τώρα, διαβάζεις κάτι? Ξέρω τώρα τι διαβάζω? Διαβάζω μια συλλογή του Μπουκόφσκι. Τέλεια. People look like flowers at last. Προφανώς συλλογή από, δεν ξέρω αν ήταν ανέκδοτα ποίηματα, γιατί τα είχα όλα τα βιβλία. Μπορεί και να ήταν ανέκδοτα και τα μαζέψανε και τα εκδώσανε τώρα. Διαβάζεις και στα αγγλικά? Ναι. Πολύ κι εγώ. Καλά, καταπληκτικός. Καταπληκτικός ποιητής. Τώρα έχω ένα ποίημα το οποίο λέει, μιλάει για το λεπτό και λέει, τώρα θα στα πω με δικά μου λόγια. Λέει, οι σύζυγοι, έλεγα στη σύζυγό μου πόσο σημαντικό είναι ένα λεπτό στη ζωή μου. Αλλά δεν με πίστευε, γιατί λέει, οι σύζυγοι δεν πιστεύουν τους άντρες τους. Όμως λέει, εγώ αυτό το λεπτό το κάνω cherish και δεν το σκορπάω με τίποτα. Γιατί δίνοντας νόημα στο λεπτό, δίνεις νόημα στη ζωή σου. Αυτό είναι αυτό θέλω να πει. Αλλά είναι καταπληκτικά γραμμένο. Γιατί ξέρεις και η γλώσσα, η αγγλική, δεν έχει την γλαφυρότητα και από πίσω το πνευματικό ίσως υπόβαθρο μιας γλώσσας σαν τη δική μας ή σαν άλλες γλώσσες που είναι αρχαίες, ας πούμε. Και έτσι νομίζω ότι η πρακτική είναι ένας λόγος πεζός, ξέρεις, ο αγγλικός λόγος. Δεν έχει μέσα ουσιαστικά ποίηση, αλλά αυτό έρχεται σε ακόμα μεγαλύτερη αντιδιαστολή με το νόημα. Δηλαδή, με έναν πεζό τρόπο γράφονται πράγματα τα οποία με συγκινούν ακόμη πιο πολύ, γιατί βλέπω μια τεράστια αντίθεση με το νόημα και με την εκφορά του λόγου. Το ίδιο βλέπω και εγώ. Έχω τελειώσει φιλολογία στο Ρέθυμνο και το αισθάνομαι και εγώ αυτό με τα αγγλικά. Μπορείς να πεις είναι φοβερό. Πιο εύκολα την αλήθεια. Πιο εύκολα. Είναι πιο πρακτική, πιο απλά. Τρομερό. Και αυτό δημιουργεί τελείως άλλο συναίσθημα όταν διαβάζεις κάτι σε σχέση, ας πούμε, με την ελληνική γλώσσα. Είναι ένα κόντραστ, δηλαδή είναι σαν να είσαι, ας πούμε, σε ένα τοίχο από τσιμέντο και να γράφεις να διαβάσεις ένα ποίημα. Οπότε δεν ξέρω, με εξητάρει πάρα πολύ αυτό. Πολύ ενδιαφέρον. Ωραία. Να κλείσουμε εδώ. Σε ευχαριστώ. Νομίζω κλείσαμε τον καλύτερο τρόπο. Τα είπαμε όλα. Να είσαι καλά. Και δική μου. Ευχαριστώ πολύ. Είσαι μεγάλη έμπνευση για μένα, πραγματικά. Να σε ευχαριστώ. Ωραία, ευχαριστώ πολύ όλους. Μπορείτε να κάνετε subscribe στο κανάλι, να ακούσετε το podcast στο Spotify. Το podcast λέγεται The Journey of Becoming a Musician with Iason. Και μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά και να προσέχετε τον εαυτό σας. Φιλιά. Ο Μάρκος Βαμβακάρης. Ο πατέρας μου έπαιζε μπουζούκι. Ο Βαμβακάρης έχει κάτι τρομερό. Δηλαδή έχει ένα από κάτω, αν το παίξεις, αρχίσεις και το παίζεις και μια γκρούβα που βγαίνει και δεν μπορεί να σταματάει. Δηλαδή
αν τα ακούσεις με την ηχογράφηση του 30-40 και λες ok, κάθε να το παίξω. Αυτό συμβαίνει στο Βαβακάρι. Έχει από μέσα του μια δύναμη που αν το παίξεις αρχίζει και επανελευθερώνεται σαν φέστιο. Και από εκεί που ήταν να το παίξουμε, ας πούμε, με τον αυθεντικό τρόπο, δεν μπόρεσα και το χάλασα και αυτό. Θα σου βάλω να το ακούσεις. Ναι, μετά αν θέλεις να...